Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας φτιάξω ένα απολαυστικό σουφλέ μελιτζάνας με κιμά, που δεν θα πιστέψεις ότι είναι από φυτικά υλικά και απόλυτα υγιεινός. Ας μην χάσουμε άλλο χρόνο και ας ξεκινήσουμε με τη συνταγή μας. Κόβεις τις μελιτζάνες σε λεπτές ροδέλες και προσέχεις να έχουν το ίδιο πάχος. Έτσι θα ψηθούν όλες ομοιόμορφα την ίδια ώρα. Αν θέλεις μπορείς να τις ξεφλουδίσεις κιόλας. Μετά θα τις βάλεις σε ένα μπολ, προσπαθείς λίγο με τα χέρια να τις ξεχωρίσεις και ρίχνεις ελαιόλαδο, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και αλάτι. Ανακατεύεις ώστε όλες να καλυφθούν από το λάδι και το αλατοπίπερο και μετά θα τις αραδιάσεις σαν ταψί τη μία δίπλα από την άλλη. Ψήνεις για περίπου 10 με 15 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου ώστε να μαλακώσουν. Όση ώρα ψήνεις τις μελιτζάνες ετοιμάζεις τον κιμά. Για τον κιμά αυτή τη φορά χρησιμοποιήσα ροβίτσα. Ένα νόστιμο όσπριο που μοιάζει με φακί και περιέχει πολύ σίδηρο, πρωτεΐνη και βιταμίνες και δεν χρειάζεται μούλιασμα από το βράδυ. Πολύ απλά τη βάζεις σε κατσαρόλα μαζί με νερό και βράζεις για περίπου 30 λεπτά μέχρι να είναι μαλακή αλλά να μην λιώσει. Κρατάς την άκρη και προχωράς στο επόμενο βήμα. Ψιλοκόβεις ένα κρεμμύδι και σκόρδο. Κάθε φορά που φτιάχνω φυτικό κιμά, προσπαθώ να προσθέσω όσο περισσότερα λαχανικά μπορώ. Αυτή τη φορά έβαλα μανιτάρια στο μούλτι και τα πολτοποίησα μέχρι να πάρουν τη μορφή του κιμά. Τώρα σε ένα τηγάνι ζεσταίνεις σε μέτρια προς δυνατή φωτιά ελαιόλαδο και μόλις κάψει προσθέτεις το κρεμμύδι. Αφού μαλακώσει ρίχνεις και το σκόρδο, τον πελτέ ντομάτας και μαγειρεύεις για λίγο μέχρι να βγάλει τα αρώματα και τη γεύση του. Στη συνέχεια προσθέτεις τα πολτοποιημένα μανιτάρια, τη βρασμένη ροβίτσα, αλάτι, πιπέρι και ζάχαρη και ανακατεύεις μέχρι όλα τα υλικά να ενσωματωθούν και να πάρουν τη μορφή του κιμά. Και ενώ εγώ ανακατεύω, εσύ πάτα το like και κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και πάτα το κουδουνάκι ειδοποίησης αν με βλέπεις για πρώτη φορά και σου έχω κεντρήσει το ενδιαφέρον. Και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε και την αφράτη κρέμα. Αντί για αυγά που συνήθως φτιάχνετε το σουφλέ, εγώ το αντικατέστησα με το υγρό από μια κονσέρβα με ρεβίθια, το γνωστό ακουαφάβα. Στο σύνδεσμο που θα βρεις στη γωνία της οθόνης σου, θα δεις πως έφτιαξα κουλουράκια με ακουαφάβα. Θα τη χτυπήσω με το μίξερ μέχρι να γίνει αφράτη και να σχηματίζονται βουναλάκια όπως σε μια μαρέγκα. Θα χρειαστείς τουλάχιστον 10 λεπτά χτύπημα μέχρι να γίνει έτσι. Τώρα σε ένα μπολ βάζεις γιαούρτι, εγώ έβαλα σόγιας, φυτικό γάλα και τα ανακατεύεις. Μετά προσθέτεις αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, baking powder, αλάτι και κουρκουμά που θα δώσει χρυσοκίτρινο χρώμα και διατροφική μαγιά για να αποκτήσει τυρένια γεύση. Όλα μαζί τα ανακατεύεις μέχρι να διαλυθούν και να γίνουν ένα σκυλός. Προσθέτεις σταδιακά τη μαρέγκα από ακουαφάβα και ενσωματώνεις με απαλές κινήσεις. Προαιρετικά εγώ βάζω και λίγο τριμμένο τυρί. Αν έχεις φυτική φέτα θα του πάει απίστευτα, αλλά εγώ επειδή δεν βρήκα έβαλα λίγο τύπου τσένταρ. Θα το προσθέσεις και αυτό στο χυλό
και κράτα και λίγο για από πάνω. Λίγο πριν αρχίσει το στήσιμο, κόβεις και ντομάτες σε λεπτές ροδέλες. Σε ένα πυρέξ ή ταψί μεγέθους 26x20 εκατοστά πασπαλίζεις στον πάτο λίγο τριμμένη φρυγανιά για να αποκτήσει κρούστα και τοποθετείς μια στρώση με τις μισές μελιτζάνες. Από πάνω ρίχνεις το μισό κιμά. Για να γίνει πιο νόστιμο το φαγητό, βάζεις μία στρώση από πιπεριές ψητές. Για ευκολία εγώ χρησιμοποίησα αυτές από βαζάκι, αλλά φυσικά μπορείς να φτιάξεις και μόνη σου. Και μετά μία στρώση με τις ροδέλες από ντομάτα, για να γίνει ζουμερό το φαγάκι μας. Από πάνω θα ραντίσεις μερικές κουταλιές από την κρέμα που έφτιαξες. Επαναλαμβάνεις την ίδια διαδικασία με μία δεύτερη στρώση από μελιτζάνα, κιμά, πιπεριά, ντομάτα και κρέμα, μέχρι να τελειώσουν τα υλικά. Από πάνω ρίχνεις και λίγο από το τυρί που κράτησες, λίγο τριμμένη φρυγανιά και ψήνεις στον φούρνο για 40 με 45 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει η επιφάνεια. Νομίζω ότι τελικά θα συμφωνήσεις μαζί μου πόσο εύκολο είναι να μαγειρεύεις υγιεινά και με απλά υλικά. Είμαι σίγουρη ότι όλοι στο σπίτι θα γλύφουν τα δάχτυλά τους με τόσες στρώσεις νοστιμιάς. Αυτά για σήμερα και τα λέμε την άλλη εβδομάδα.